κορεβιών του Πόντε Τελμάρ. Η Αθήνα μόλις έχει βγει από τον εμφύλιο, με ανοιχτές ακόμα τις πληγές της. Πρωθυπουργός, ο Κώστας Καραμανλής, ενώ στην αντιπολίτευση είναι ο Γιώργος Παπανδρέου. Η νεολαία διαδηλώνει στους δρόμους για την παιδεία και τις επεμβάσεις των Αμερικανών για πρώτη φορά οι γυναίκες, ενώ κάνουν την εμφάνισή τους τα πρώτα ηλεκτρικά ψυγεία, οι ξυριστικές μηχανές και τα αντιβιωτικά. Οι εργαζόμενοι διαδηλώνουν στους δρόμους για την ακρίβεια, ενώ η Αθήνα γεμίζει σιγά σιγά με πολυκατοικίες. Ο Κάρολος Κουρ, αιώνιος αντίπαλος με το εθνικό θέατρο. Τη στιγμή που οι Αθηναίοι κάνουν μονοήμερες εκδρομές στην εξωτική Νέα Φιλαδέλφια. Τα μεγάλα ονόματα στο μουσικό θέατρο είναι η Ρένα Ντόρ, η Άννα και η Μαρία Καλουτά, ο Κώστας Χατζηχρήστος και η Σπεράντα Βρανά. Την περίοδο που η Φρυντερίκη κυβερνά, ο βασιλιάς Πάπος κοιτάζει, ενώ ο νεαρός Κωνσταντίνος Γλύκης λερώνει τα σοτσάκια στους κήπους του Τατοίου, παίζοντας στο διάβολο. Ο Μηνωτής και Παξινού στις μεγάλες τους δόσεις. Ενώ η Αλίκη Βουλιουκλάκη αρχίζει να φτιάχνει αυτό που σε λίγο θα την έκανε το μεγαλύτερο λαϊκό είδωλο ever. Εκείνη την περίοδο, ο Καραμανλής αποφασίσει να αξιοποιήσει τουριστικά τις παραλίες, δίνοντας κίνητρα για νέα ξενοδοχεία στο Καβούρι και στη Βουλιαγμένη. Σε αυτό ακριβώς το πρόγραμμα οφείλει και την ύπαρξή του το ξενοδοχείο, που πριν ήταν ένας από τους διασημότερους οίκους ανοχής της Αθήνας. Εκείνη η πρωτοχρονιά, του 1958, έμενε να μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη όλων όσων βρέθηκαν εκεί. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή σας χρονιά. Παιδιά, ακόμα έτσι, μας τελειώνατε. Δεν είναι ο κόσμος και είσαι στο πρωτοκόμμα. Μπορείτε εμείς λίγο, έτσι είναι απόψε, μια χαρά θα πάνε όλα. Ναι, τώρα ησύχασα. Τους βλέπεις τους άλλους. Αυτοί ήταν και το παπάκαστρο. Πρόσεξε πως είσαστε πιο ευφυερείς να δείτε κανένα θελά. Εγώ βάζω μια χαρά τα λέω. Να τους περασπατέρεις μερικά χρόνια. Ποιος? Ποιος τι. Λοιπόν, Δεσποινής, εσύ παιδί μου, θα μπορούσες να κάνεις λαμπρή καριέρα στον κλάδο μου. Πα και ποιος κλάδος είναι αυτός? Είμαι αστυνόμος. Αστυνόμος. Πού? Λοιπόν, μου είσαι εξαιρετικά συμπαθής. Μάλιστα. Αν ξέρεις τι κάνει κανένας εκεί, θα στο στείλω να μου το βαφτίσει. Αϊσυχτήρι, όλοι κορτάνε πως εδώ μέσα που μας είπατε. Δεν μπορεί μια κοπέλα να είναι έτσι χουμερή, έτσι όμορφη και με περιεχόμενο αμέσως. Συγγνώμη, μήπως μπορείτε να μου πείτε τι ώρα θα έρθουν οι καλεσμένοι? Όχι. Αγαπητοί παιδί μου, πώς πάνε οι προετοιμασίες για το χθεσινό ρεβιό μου? Πανέτοιμοι κύριε αστυνόμου μου, το King George που καμπώνει τα ζουν πρίξου τα πάει τη σκόρπη. Έβγε παιδί μου, άκουσα ότι θα είναι όλη η κοσμική Αθήνα. Είναι αλήθεια? Ναι, βέβαια. Χάρη στην ευγενική προσφορά του καλού φίλου Ζάχου με την φωτία πέρα άπαντες. Ναι, μη χάσετε την αφρόκρεμα. Εσύ τι πετάξτε παιδάκι μου. Κάνω αντίσταση. Από θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί το δωμάτιο που μου παραχωρήσατε είναι εξαιρετικό. Ελπίζω να μου ξεκουραστείτε γιατί μου φαίνεστε λίγο ταλαιπωρημένος. Κοίταξε, μετά τη σύλληψη του Δράκου του Αγίου Αρτεμίου και την εξυχνίαση του φόνου του Αμερικάνου Νάζου στην Τρούμπα, αν έχεις ακουστά, δεν έχεις ακουστά. Εν πάση περιπτώσει, μία μικρή ανάπαυλα θα είτε ωφελής. Τόσες επιτυχίες στο ενεργητικό σας, Αγαπητοί παιδί μου, δεν μου αρέσει καθόλου να περιοριστολογώ, αλλά κακά τα ψέματα. Αστυνόμος σαν και εμένα έχει να δει η Αθήνα από την εποχή του Μπαϊρακτάρη, αν έχεις ακουστά. Δεν έχεις ακουστά. Εν πάση περιπτώσει, παιδί μου αγαπητοί, άκουσα ότι θα είναι και σπουδαία ονόματα του τραγουδιού και της τέχνης. Είναι αλήθεια? Ναι, βέβαια. Θα έχουμε την πολύ αγαπημένη ηθοποιό Μάγια Καστελάνου. Καστελάνου, να σου πω, θα μπορούσες άραγε να μεσολαβήσεις να μου παραχωρήσει κάποιο αυτόγραφο στον Ιεροκλή με απέραντη εκτίμηση, αγάπη. Μείνετε ήσυχος, θα κάνω ό,τι μπορώ. Γιατί έχω ακούσει ότι έχει ένα θηρίο μαζί της, δεν αφήνει κανένα να το πλησιάσει. Θηρίο? Το σικολό του, το τελική φίλη, μπράβο. Τι μου λέτε? Ναι, έρχομαι. Πάντως θα μου ήταν πιο εύκολο να σας δω αυτόγραφο του κυρίου Παλιανού. Θα είναι εδώ και ο Αντώνης Παριανός, ο μεγάλος τροβαδούρος της αγάπης και του έρωτα. Ναι, μα τι σας λέω τώρα. Μέχρι και τον κύριο Πέτρο Πλητά θα έρθει στο απόψινό μας ρεβεγιόν. Τον Πέτρο Πλητά. Τι μου λέτε? Είναι από τις σπάνιες δημόσιες εμφανιστεί.
Θα είμαι πολύ ευτυχής που θα παραστώ σε αυτήν την σπάνια εμφάνιση. Εν πάση περιπτώσει, εγώ Αγαθοκλή θα πάω στο μπαρ να πάρω το τσάι μου τώρα να πεις. Συγγνώμη, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Ναι. Μήπως μπορείτε να μου πείτε τι ώρα περίπου υπολογίζεται η άφηξη του κυρίου Πέτρα Κλητά? Γύρω στις 9:30 από ό,τι γνωρίζω. Σας ευχαριστώ πολύ. Και καλή σας δουλειά. Το αυτό. Τι υπάρχανε τα τεράκια και δεν βλέπουνε? Απεργία κάνουνε? Όχι σε δεξιά για δεν κάνει. Κοίτα μόνο που σε θέλω, κάνω μεγαλεία. Εγώ καλά είναι στην ομορία. Τάμα, μην τα ξαναλέμε. Πρέπει να συναντήσουμε τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου, που θα είναι εδώ απόψε για να το ρουσφέτει. Και έπρεπε να ξεσπιτωθούμε προς το χρονιάκι και το φέρετε στο κατάκολο. Όχι μόνο γι' αυτό, αλλά γιατί εδώ απόψε θα έχει ρεβεγιόν και θα είναι πίτα στον καλό κόσμο, άρα... Άρα μην δεν έχουμε θέση. Άρα θα είναι γεμάτο με καλούς γαμπρούς. Εγώ δεν θέλω από εδώ απόψε, άμα δεν σου βρω ένα καλό και πλούσιο παιδί. Δεν θέλω να τα βρεθώ. Θέλω να βρεθώ το τελευταίο το αγάπη. Α, Χριστέ μου, πάρε μου αυτά που ακούω. Μωρή, γι' αυτό σε εισαγώ έτσι για να μου πας κάποιον από αγάπη. Αν ήταν έτσι, το βρίσκαμε και στο χωριό. Γιατί μου λες διάβρη, να πάρω κανένα γέρο φαφούτη. Λεφτά να έχει από εδώ, πια δεν μας νοιάζει. Μαμά, θα φύγω αυτή τη στιγμή. Να φύγεις, μωρή βλάχα, να πας στην τρούβα με την ξαδέρφη σου. Εγώ θα ξεκινάω στο χωριό χωρίς καλό ραβόνα. Δεν θέλω κανένα, σου είπα. Και προτιμώ βλάχα να περάσει το λέει. Εσύ παλικάρι μου τι ψάχνεις κάτι? Τι εννοείτε? Πολύ παιδαγωγικά και δεν μ' αρέσει. Πώς του μιλάς καλά στον ανθρώπου. Ναι, μωρέ, δεν το βλέπω τον άνθρωπο τόση ώρα που έχουμε φύγει τα σάλια. Συγγνώμη κυρία μου, για ποιο με περάσατε? Μωρέ, για κάνα μας τη χάρη, και άτσε μας στη γωνιά και δεν θα έχουμε καλά ξεπερδέματα. Έχετε χάρη, μαντάμ, που καλή μου αγωγή δεν μου επιτρέπει να σας μιλήσω όπως σας αξίζει. Τι θέλεις, θα φωνάξω τον υπεύθυνο τώρα? Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Συγγνώμη, κυριέ μου, αλλά οι νέοι πλέον έχουν αποδρασενθεί. Χριστόφορος Παρβατάς. Αλεξάνδρος Σαμπάνη και συγγνώμη για τη μητέρα μου. Είναι κάπως κουρασμένη από το ταξίδι. Καλή στην κυρία Σαμπάνη. Μάλιστα, έχω κάνει πράξη εδώ για απόψε. Εδώ εσύ! Θα τα ξαναπούμε. Χριστό επανειδή και καλή σας χρονιά. Βρε, στο διάλογο μας της καλή χρονιά! Και καλή σας χρονιά και πάλι. Στο διάλογο και πάλι! Σας έχουμε κλείσει 605 και θέλω επίσης να σας προσκαλέσω στο απόψινό μας τελειών. Φέρνουμε οπωσδήποτε. Κατά τι ώρα θα είναι εδώ πέρα? Από τις 9 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Όχι ησυχία, τάξη και ασφάλεια. Το κόντε δεν μ' άρεσε. Ναι. Ένας νεαρός αυτοκίνητος εδώ κάμια. Εποπτεύω. Τελικώς οι πληροφορίες μας αποδείχθησαν ακριβέστατες. Ο Πιτάς θα φυχθεί, ο Ζολούπο. Ναι, ήταν πολύ σοφό που αποφασίσαμε με έξοδα της υπηρεσίας να κρατήσουμε την πράσινη σμήνα. Ναι, γνωρίζω τις αντιρρήσεις του αστυνόμου Μπέκα, αλλά μου πείτε χαιρετίσματα. Σαν μολαδάς εδώ. Δεν είμαι παξαγέλας εδώ. Όχι, δεν κρίνω την υπηρεσία, λίγο. Αλλά έτσι και στο πάντα μερικοί, σε λίγα χρόνια, θα μας πάρουν οι πολίτες στο ψηλό. Τα παραλέω. Περιμένετε και θα δείτε όταν θα αναγκαστούμε να δίνουμε ρευτικούλες δικούς μας για να παριστάνουν τους αναρχικούς, για να βρίσκουν αφορμή να σπάσουν το ξύλο όποιον βγούνε μπροστά τους. Ή όταν θα μας πάρουν τους φυλακισμένους την ώρα που αφήνονται στον κορυδαλό με ελικόπτερο. Ναι, μη μου πείτε ότι δεν σας τα είπα. Ναι, το ίδιο και οι δύο μας. Γεια σας. Μόνο μια τέτοια βραδιά με αρώμα. Δυστυχώς είμαι εδώ για τη νέα και όχι για δεύτερη. Αλλά ποιος ξέρει, μέχρι την αλλαγή του έτους μπορεί να έχω βρει και εγώ παλιά. Πρόσεξε με κάνεις με ζήτημα αυτό σου λέω.
βέβαια, κι άλλα προχώρα είπα. Φίλοι μου αγαπημένοι, καλησπέρα σας. Φίλοι μου αγαπημένοι, καλησπέρα σας και καλή σας χρονιά. Ηρεμήστε, φίλοι μου αγαπημένοι, ηρεμήστε μέχρι. Ήρθε η πρώτη μου στο καπού. Άλλο σώμα. Άρχισε από εδώ, ωραία. Κύριε Παναγιώτη, σας καλωσορίζω πέρα του Πολυτελώς, τότε δεν μάλλον, μας έρθει παρέα. Μα γι' αυτό παρέχετε, δεν είναι πολυτελές. Θέλω να εκφράσω τις θεσμές μου χαρακτήρες. Μας χαρίσει το ταλέντο στο προψινό μας τελείο. Δεν θα σας το φέρεις, φίλοι μου, απλά θα σας το δανείσω για λίγο. Το κολλητάκι στο οποίο μας συνδέσει που θα συγχωρέσει. Αυτό εκεί το βατό. Συγγνώμη, κοπελιά. Έχεις καθαρίσει να το περιμένουμε. Όχι, δεν σφυγίζει. Εγώ δεν είμαι καθαρίστη. Εμένα με λένε Νάνο. Και είμαι τραγουδίστρια. Α, και τραγουδάς με αυτά τα χάλια να μας τα δίνει. Άμα θες να ξέρεις, σε μένα που με βλέπεις, θα κάνω διεθνή καριέρα. Διεθνή καριέρα. Ποια είσαι αγάπη που η φύση. Ποια είναι αυτή? Ποια. Και όχι μόνο θα κάνω διεθνή καριέρα, αλλά θα πουλήσω και εκατομμύρια δίσκους στο εξωτερικό. Θα το πέμενε και θα σε καλέ. Αν καλά εσύ, πάρτι να το φεγγαράσει. Σε πόσο είναι το πρόγραμμα? Α, σε κάμια ώρες, οπότε προλαβαίνω και κάποιο σοβαρό. Α, καλά πως βρήκα. Είστε μάνατζερ. Όχι, δεν είμαι μάνατζερ. Έξαλλος είμαι με τις πετύχεις στο μπάνιο μου, οι οποίες είναι γραφειασμένες. Παρακαλώ, θα αλλάξει αμέσως. Συγγνώμη κύριε μου, δεν είμαι υπάλληλος. Εμένα με λένε Νάνο και είμαι τραγουδίστρια. Α, ναι. Και πότε πανηγυρίζω και είσαι καλά τραγουδίστρια? Ναι. Ω, με συγχωρείτε. Εμένα με συγχωρείτε νερά μου. Α, συγγνώμη, μήπως μπορείτε να μου πείτε σε ποιο δωμάτιο μένουν οι κυρίες απάνω. Δεν είμαι υπάλληλος κύριε μου, εγώ είμαι τραγουδίστρια. Τι είστε? Αλλά μου κάνετε μάλλον από μέσα. Καλά, έτσι όπως σε πειράζει μόνο που πήγα να βάλω το μέρος. Αφήστε το πέστε. Πρέπει να το πάρω. Η καφέτσα μου είναι και αυτό πάρα. Α, δεν κάνουμε τώρα και εσύ πιάστηκε καφετζή. Τώρα θα λαμβάνω δράση εγώ. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Θα σε ακούσω και αν, λέω εάν, θα μιλήσει και θα το πει. Που έχω το καλοκαίρι που σπίτι και σειρά. Ξέρεις το Μάνο Χατζηδάκη? Καλό εγώ το μάνο, δεν ξέρω, καλή είναι κολλητός με εμένα. Εσύ όμως αλήθεια, δεν το ξέρεις. Όλη η Ελλάδα το ξέρει. Βέβαια Παναγία μου, πολύ γρήγορα το συνδέω τα νέα σήμερα. Στο 1958 μπαίνει. Δεν έχεις ακουστεί Αμερικάνοι. Θα γίνεται κάτι στην άλλη άκρη του πλανήτη και θα το μαθαίνουμε την ίδια στιγμή. Σιγά καλέ, μη μας βάλουν και πρώτο το ίντερνετ. Τι είναι το ίδιο? Τι είναι το ίντερνετ? Εσείς δεν μένεις στο 406. Όχι, λάθη, συνέχεια λάθη, αγαπητέ, και να σκεφτείτε ότι αυτό το τσάκι το κρίνω με τον χρόνο, αλλά δεν βοηθάει και όλοι. Θα μου επιτρέψετε να σας πω, η Ηρακλής Αμολαδάς, αστυνόμος, κακό. Μα ασφαλώς κατάλαβα. Όχι, κύριε, κανένα πρόβλημα. Αυτό είναι για το σεβιτόρα. Δεν του παραδοχθεί. Σε λίγο, δεν του μακρόνισο. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αγαπητέ? Ναι. Με τους κομμουνιστές, Μάλιστα, κατάλαβα. Μα σας παρακαλώ, το αντάρτικο έχει τελειώσει εδώ μόνο, κύριε. Ναι. Και δεν δίνετε τώρα και τα χεράκια σας σαν δύο καλά παιδιά, κύριε Παναγιώτη. Από αυτό, δεν θα είσαι καλά. Πρόσεξε πώς μιλάς καταρχά, διότι ο κύριος είναι αστυνόμος και σε βλέπω να παίρνεις στην κάγκελα. Ελάτε, μην ανησυχείτε. Διανύω μία περίοδο στη ζωή μου που θα μπορούσα να τη χαρακτηρίσω σχεδόν διακοπές. Άρα είμαι ακίνητος. Σχεδόν. Λοιπόν, εμένα όμως τώρα θα μου επιτρέψει να αποσυρθώ.
διότι αυτό το ρεβιόν φαντάζει υπερβολικά επίσημο και εγώ πρέπει να πάω να το πω αναλόγως. Μία συμβουλή εντελώς φιλική, είναι διαπληκτήσετε την ώρα που θα αλλάξει το έτος, διότι ξέρετε τι λέει. Μετά θα είστε αναγκασμένοι να τρώγεστε καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Εσείς με αρέμουν, ακόμη δεν βρήκατε παρέα. Τα καλά πράγματα αρκούν να γίνουν, κυρία Ψηλό. Πες το ψέμα. Καλή χρονιά. Μακάρι να με θυμούσανε. Δεν υπάρχει τίποτα πιο δροσιστικό από δύο κοριτσόπουλα που τρέχουν και φωνάζουν. Λοιπόν, εγώ τώρα πάω στο μάθημα μου να αλλάξω, γιατί αυτό το καρό, αν δεν είναι δίκαιο. Αν σας έχουμε κλείσει τα πέσει μπροστά από εσάς να χαρείτε και το κόμμα. Παρακαλώ, θα ήθελα να αλλάξει πάρα αυτά. Θέλω ένα πίσω-πίσω. Μα γιατί, εγώ το έκανα για να βρεις το επίκεντρο της σειράς σας. Αγαπητέ μου, αυτό ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι προτιμώ να βλέπω τους άλλους που διασκεδάζουν. Όλα μέσα από αστυνομικό πρίσμα πια, γι' αυτό όλες οι επιπαιδεύσεις από κανένα δαιμόνιο είναι αγωνικό. Είναι υπερβολή, αλλά θα αυτό για χάρη του ημερών. Άλλος θα διανύουμε, έως στην κυπέλιο. Μπορείς να πάμε, έως την ιστροφές και όμως. Μισό λεπτό να κοιτάξετε και έτσι, μισό λεπτό.
Φοβάμαι δεν είχαμε την τύχη μέχρι σήμερα, αγαπητέ. Κύριε Στεφάνε, από εδώ αστυνόμος από Μαντά. Θα παρέσει τέτοιο αυτό το απόψινόμος, δεν τελειώ. Αστυνόμος, Ναι, αλλά κι αν δεν ήμουνα, πάλι αστυνόμος στην αστυνομία. Ξέρετε, δημιουργεί ιδιαίτερη συνειδητές αντιδράσεις. Μα γιατί το λέτε? Εσείς οι αστυνομικοί, κάποιες φορές είστε μέχρι τη χρήση. Εσείς, κύριε Στεφάνο, σε τι ακριβώς είστε χρήσιμο? Μπα, τίποτα σημαντικό. Είχαμε πει τώρα. Ο κύριος Στεφάνο από εδώ είναι εκ των κορυφαίων πολεοδρόμων της πόλης. Πολεοδρόμος, Δεν βαριέστε, χρειαζόμαστε κι εμείς. Μα τι, ιδιαιτέρως τώρα που συνδέουν οι επαρχιώτες στο κλινό ναύτη κατά χιλιάδες, εσείς θα μας οδηγήσετε, θα βρείτε τον τρόπο πώς να μην πικώσουν. Εμείς δεν θα κάνουμε απολύτως τίποτε. Η Αθήνα δεν πρόκειται να πικώσει ποτέ. Ο Καραμαλής έχει σχέδιο. Ο Καραμαλής έχει σχέδιο. Είστε σίγουροι? Βέβαια, ακόμα και 4 εκατομμύρια Έλληνες έχουν στην Αθήνα. Αποκλείται δηλαδή. Όλοι θα ζήσουν πάρα πολλά, δηλαδή πώς θα πάρουμε τον ρόλο. Αφού το λέτε εσείς. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Μιλάμε για τον ίδιο Καραμαλή. Σταμάτα, μωρή Έλλη, να κλαις και κλαις κι άνετα. Τώρα μου πήρες έτσι τραγούδι. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα κάνεις. Μόλις θα αρχίσει το τραμβάιο τον Άκη, εμείς θα βγούμε έτσι. Για να δείξουμε στον κόσμο ότι δεν ευθυνόμαστε εμείς για τα χάρη. Αχ, να είσαι καλά, μου δείξεις το τσέφι. Το θέμα είναι να μπορούσε να σου φτιάξει τη χάρη. Όχι, όχι, να το κρατήσω. Δεν μου λες βρε, Νάντο. Εσύ, ξέρεις κανέναν από το Παναγία μου. Μόλι, έχεις τέτοιες ορεγγύες και μου κλαίγεσαι. Μημά για καθέναν, μημά για καθέναν. Πρόσεξε την κούνα μου. Ναι, αγάπη μου, ξέρω. Κοίτα τι δεν εκπληρώνει. Σίγουρα με στέλνω. ήθελα να ήξερα ποιον πήρε για να την πάρει. Σας παρακαλώ, από εδώ και αυτό, από εδώ. Μην κουράζετε, κυρία Καστελάνο, από εδώ. Κυρία Καστελάνου, είναι λόγια και εδώ μου τερμάει. Πες μου ότι είμαστε δύο εδώ για να με αποθεώσουν. Ναι, βέβαια, όχι. Μόνο ο κύριος Κουτζόκης είπε δεν έχει. Γι' αυτό, δεν θα ευχαριστώ. Αλλά μην ανησυχείτε γι' αυτό. Είναι πάρα πολύ κύριος. Μπορεί να σας συνειδητήσει και ποτέ. Ξέρετε. Θέλει να βρει κάτι δεσποινής. Ας την έχω συνηθίσει το γεύμα. Και ποιος είναι αυτός? Ο κύριος Πιτάκης. Αχα, έλα, προχώρη και σε μια ώρα. Μη μου μιλάς έτσι μπροστά στον κόσμο. Θέλεις να σου μιλάω πως δεν είμαστε μόνοι μας. Όχι, εντάξει. Έλα ρε κοπέλα που και εσύ πιάνουμε τις φωτογραφίες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει με σένα. Απόψε πρέπει να τραγουδήσεις οπωσδήποτε. Ακούς. Πώς, το μόνο που καταφέρω να παίρνω το μικρόφωνο στο κεφτό του να δώσει μια στην τουαλέτα. Κάτι είναι κι αυτό, κάτι γίνεται. Μπα, ο Αντώνης, κατουράει γρήγορα. Ένα περιστέρι που
σε βρει σόγια βλαβή το νέο έτος. Τι εννοείς, αγάπη μου? Πάρ' τα μάτια μου και τη Λίτσα και θα στα βγάλω. Αγάπη μου. Ό,τι πεις, αγάπη. Μην το θεραπιά. Εθνικός γραμματέας του Υπουργείου. Λέτε τώρα κύριε Γενική Γραμματέα. Όλοι οι Ιάκοι σας γνωρίζουν. Εμείς μάλιστα από το Πύργο Ηλίας, την εκλογική σας περιφέρεια, γνωρίζουμε πάρα πολύ και εκτιμούμε το έργο σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν φαντάζεστε πόσο θυμητικό είναι για ένα πολιτικό άντρα να ακούει τέτοια λόγια από τόσο όμορφα χείλη. Δεν το ήξερα ότι έχετε τόσο όμορφη σύζυγο. Ούτε κι εγώ. Ξέχασα να σας στήσω, σύζυγός μου. Μην το εξηγείτε. Ο άνθρωπος που ξέρει πολύ ποέμι. Ξεχνάει πάντα τα δεδομένα. Και πολύ κομψός. Θα γυμνάσετε φαντάζομαι. Και μόνο η μυστική που κάνει άλλο την κυρία μου, να το παρεξήγει στο μάτι. Όποτε βλέπετε και ξεπερνώνει καλή ώρα. Σοφής αγάπη μου, θα σκάσεις. Εμένα με συγχωρείτε λίγο. Πού πας? Στην τουαλέτα. Έχω την άδειά σας. Τι να κάνεις στην τουαλέτα? Το γνωστό χιούμορ της κυρίας Καστελάνου. Καλή χρονιά σε όλους. Don't use it now. Ναι, βεβαίως ναι, χωριστάμε. Ναι, ασφαλώς. Όχι, όχι το παλιοκάθετο δεν έχει έρθει ακόμα, ναι. Μα μην ανησυχείτε, μην ανησυχείτε. Και να δείξει, εγώ θα τον συλλάβω για διασπορά μικροβίου. Πώς συλλάβατε τον προπόνη για φοροδιαφυγή, θυμάστε? Θα βρω μια ζωή. Θα τον συλλάβω, ας πούμε, γιατί δεν γνωρίζει ότι το πυρού είναι η αριστερά δουλειά. Όχι, δεν αστείευουμε τους προϊστάμενους, αλλά εφόσον δεν μπορούμε να αποδείξουμε όλα τα εγκλήματα που έχει κάνει ο βασιλιάς της νύχτας, από κάπου πρέπει να αρχίσουμε. Ναι, βεβαίως δεν προϊστάμενοι. Ναι, ασφαλώς. Μην ανησυχείτε, μην ανησυχείτε. Σας έβγαινε. Καλή πρωτοχρονιά και στην κυρία σας. Γεια σας. Χίλιες βραδιές ο δικός του στενός ημερών, χίλιες καρδιές δεν αντέχαν σ' αυτόν τον καημό. Να πω το μεγάλο μου πόνο, μόνο εσύ τα διάτευες μόνο. Έλα και κάνε μου και το κάθε λιγμό. Για να τη σου σφυρίζω και θα μου γνωρίζω το δικό μας σκοπό. Σε κανένα, μην τα πεις σε κανένα, φύλασε τα κρυμμένα όσα λόγια σου πω. Αθήνα γέρι, μεγάλο γέρι, κρυφά να σε ξυπνήσει και το φεγγάρι για τη δική μας χάρη τα μάτια του θα κλείσει. Σου σφυρίζω, για να τη σου σφυρίζω. Σ' αγαπώ. Σου σφυρίζω, για να μη σου σφυρίζω και λοιπόν που βουρίζω τον δικό μας σκοπό. Σε κανένα, μην τα πεις σε κανένα,
φύλαξε για μένα όσα λόγια σου πω. Θα έρθει το αγέρι με τα παλαιοχέρι κρυφά να σε συγκρίσει και το φεγγάρι γιατί η δική μας χάρη τα μάτια του θα κλείσει. Σου σφυρίζω γιατί σου σφυρίζω και βριθώ μου μουρίζω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Δεσποινίδες, κυρίες και κύριοι, μόλις έφτασε στο ξενοδοχείο Κόντε ντελ Μάρε ο ευεργέτης μας. Ένας άνθρωπος, χάρη στη δωρεά του οποίου κατασκευάστηκε η πρώτη πολυτελή σουίτα μας. Το κόκκινο δωμάτιο, το δωμάτιο. Παρακαλώ, τον υπέροχο αυτόν άνθρωπο, πάνω απ' όλα, αλλά και πρώτο ένικο της πολυτελού σουίτας μας, τον κύριο Πέτρο Πιτά, να μας πει δύο λόγια να μας πει. Ευχαριστώ. Αυτή η κόκκινη σουίτα είναι μόνο η αρχή, γιατί έχω σκοπό να προσφέρω και άλλα σε αυτόν τον τόπο που τόσο αγαπώ. Και εδώ θα ήθελα να αφήσω κληρονομιά σε επερχόμενες γενναίες μία βασική αρχή που μου έμαθε ο παππούς μου. Ότι μόνο φασούλι το φασούλι, ο άνθρωπος μπορεί να φτιάξει τη ζωή του. Κοίτα, φασούλι το φασούλι, δίνει το φασολάβο. Και όχι περιουσίες. Και εσύ εδώ αστυνόμας. Όπως θα έλεγα και η φίλη μου η μουσική, η μοναδική παραφωνία στην τόσο υπέροχη και ορταστική βραδιά. Καιρό έχω να σε το πιτά. Δυστυχώς φαίνεσαι μια χαρά. Ακολουθώ την αρχή του Καραβαλή. Όσο πιο λίγο σε βλέπουν, τόσο πιο πολύ σε εκτιμούν. Φαντάζομαι στη δικιά σου περίπτωση δεν υπάρχει θέμα εκτίμησης. Δεν ξέρω τι έχει στο μυαλό σας, αλλά εγώ τη συνείδηση μου την έχω καθαρή. Φυσικό είναι, αφού δεν την έχεις χρησιμοποιήσει ποτέ. Και μετά το θερμό λόγο του ευεργέτη μας, παρακαλώ να συνεχίσουμε το πλούσιο πρόγραμμά μας. Ποιος είναι αυτός? 15 λεπτά στην τουαλέτα? Δεν έφυγε ο χώρος. Δεν θα τα πάνε καλά στο χωράκο. Ηρέμησε, έχουμε γίνει θέα. Τα μεγαλύτερα εγκλήματα που έχει γεννήσει αυτός ο τόπος. Φαίνεται τόσο καθώς πρέπει. Πελωτημένος. Και να μην μπορεί τα παπούτσια του. Μη σας γελάει μετά. Ο κύριος απέναντι είναι από τα μεγαλύτερα καθάρματα. Τα προπόρια του, απάντηση με κόπεδα, να μην σας πω για την προστασία στα νυχτερινά μαγαζιά. Φαντάζομαι πόσα λεφτά θα έχει. Μου επιτρέπετε. Έβγαινα. Ευχαριστώ. Ακροατές της ελληνικής ραδιοφωνίας. Μας απέμειναν μόνο 2 ώρες για να αποχαιρετήσουμε το 1957. Για άλλη μια φορά, το δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας εύχεται στους ακροατάς του ένα ευτυχές και ελπιδοφόρο 1958. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με την μουσική ανασκόπηση του απερχόμενου έτους, έχοντας επιλέξει για εσάς την μεγαλύτερη δισκογραφική επιτυχία του Αντώνη Παριανού. Κάποτε πως έκλαιγες για μένα, έπαψες και να μας χαιρετάς, μίλα μας και μη μας αγαπάς, έπαψες και να μας χαιρετάς.
και μη μας αγαπάς. Τύχηκες μες στα μεταξωτά, ούτε πια μας δίνει σημασία. Τα παλιά παιδάκια μας ξεχνά, μίλα μας και μη μας αγαπάς. Τα παλιά παιδάκια μας ξεχνά, μίλα μας και μη μας αγαπάς. Και σένα ευχές 1958. Εσείς οι πολιτικοί όλα ευχές είσαστε. Και από προκοπή τίποτα. Τι παράπονο έχει να λίγο λαμπρή. Παράπονο δεν έχω. Αν θέλετε. Και εγώ τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Όχι ότι έκανε ο προηγούμενος μου, ο βουλευτής ο κύριος Ζακολίνου. Αυτό το νομίζετε τι κάνω. Όχι εμείς, αν θέλετε. Μη σαν κύριε Πιτά μας, να καθαρίσουμε το φωτετάκι και ερχόμαστε και σε εσάς. Σιγά σιγά την καταγγέλνει. Μην το τρομάξετε το ψαράκι. Ποιος? Ο κύριος Φιλοπίνου, φίλος της φίλος της φίλος της Φιλοπίνου. Άλλη μία. Ο κύριος Φιλοπίνου, φίλος της φίλος της φίλος της Φιλοπίνου. Μόνο. Τι να κάνεις μόνο αυτό. Καλά, πες το πάρω αύριο. Δεν μπορώ να ακούσω τη μουσική. Α, ωραία, έρχομαι. Εσύ εδώ. Ναι, αγάπη μου. Χέρια, πόδια, κεφάλι στο πάτωμα. Ναι, αγάπη μου. Θα σε βλέπω. Εννοείται, αγάπη. Χρόνια σου πολλά. Επίσης, Μου είπαν ότι θέλουμε σημεία. χαίρομαι που μαλάγεις τα λεφτά Από πού τη δώσει. από την Ιταλία. Λίγα τα λόγια σου θα το πιέσω, αν δεν μας πούμε. Ναι, ρε. Το κάτω που σου ούτε, ρε. Το κάτω. Ας σας στείλω φασίστα. Σου κυρία μου, σου παρακαλώ πάρα πολύ, ελάτε εδώ. Σας παρακαλώ, κύριε. Σας παρακαλώ. Δεν είναι σωστά πράγματα τέτοια μέρα. Τι μιλάς, εκβάλλει τη θέση σου. Παρακαλώ. Νομίζω ότι σε βλέπω το βράδυ που έχεις φάει το κοριτσάκι με ένα Σας μάτι. παρακαλώ, κύριε μου. Δεν σας επιτρέπω. Δεν μου την επιτρέπεις, ρε αλήτη. Νομίζω ότι είναι τα δικά σου τα μούτρα. Ένα πράγμα έχω να σας πω. Δεν θα πέσω στο επίπεδο. Αν αγαπήσετε την πόλη, κούρεμα. Μπορείτε να μου βάλετε μία βότκα, σας παρακαλώ. Βότκα. Κλείσει ρολόι, κυρία μου, θέλει να κάτσετε. Βότκα ζητάτε εδώ μέσα. Κάνα βάλτε με ένα ουίσκι. Μάλιστα. Αμερικάνικο. Μάλιστα. Κάνα πολύ αμερικάνικο. Όσο Αμερικάνικο πρέπει. Σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά σας είπα. 3 φορές. Καλή χρονιά μου. Όλα στη θέση. Ένα σέφι. Και επί την ευκαιρία, καλή χρονιά. Τα πήγατε τα γυαλιά σας στην όπερ. Όχι, περίεργα. Εγώ πάντως αρχίζω πως δεν φορώ στη γυαλιά του. Είσαι και μαρτυρικιάρης, Λοιπόν, εσύ παιδί μου θα έχεις τύχη λαμπρή στο μέλλον. Πώς είπατε. Όχι, λέω. Ποτέ μην πεις ψέματα σε δύο φιλικά. Στην αστυνομία και στη γυναίκα. Και στις δύο περιπτώσεις πέφτει το σύλλογο. Όχι, όχι, Φιλοπίνη μου, όχι. Δεν θα συνδέσω εγώ το όνομά μου με μια αποτυχία. Δεν παίζω και δικό του, ρε παιδί μου, πώς το λένε, μπαμ. Ξέρω εγώ, δώσε μου εκείνο το κουτσισκούφι που ετοιμάζεις. Τι, το έχεις υποσχεθεί αλλού, στην Βουγιουκλάκη. Τι είναι αυτό που σε στόμους της Φιλοπίνης χρονιά μέρα. Μα τι σε λίγο η μάνα του δεν την ξέρει. Α, ακούσε, μια φιλική συμβουλή. Κάντε κάτι με αυτό το μαλλί της.
πάλι, κυρία Καστελάνο. Ω, ευχαριστώ πολύ. Πόσο χρόνο να μην παρατηρήσει? 25, σε 3 χρόνια ήθελα να πω. Επειδή εγώ δεν είμαι καλός στα παιδιά. Πόσο είσαι τελικά? Αν είσαι καλός σας, δεν είμαι καλός στην αριθμητική με τέτοια περιουσία. Και κάνετε κάποια δουλειά. Βασικά φτιάχνει την πρίκα για το γάμο της. Κρίνακα. Και εγώ αυτό δεν θυμάμαι. Πουλάκι μου. Μα τι λέτε τώρα κύριε Πιτά, μια γυναίκα μέχρι τα 25 πρέπει να έχει φτιάξει τη ζωή της. Με έναν άντρα εγκατάστατο, με κύριο και οριμότητα. Κάπως εορτινά θα και στα Εσείς, συμφωνείτε με τη μαμά. Πες τον άνθρωπο της συμφωνείς, πού πας καλά. Θα αφήνω να τα πείτε τα δυο σας. Κάτσε πουλάκι. Προσέξτε λίγο, μαντάμ. Συγγνώμη κυρία μου, δεν σας είδα. Ξέρετε τι λένε για την επιλεκτική όραση. Βλέπω καλά τα πάντα και όποτε την πω. Α, κυρία μου, με έχετε προκαλέσει επανειλημμένως και δεν σας έχω απαντήσει ακόμα. Προσέξτε. Βρέα, έκανα να πετάξει ένα και σε γιαούρτι που θα μου πεις εμένα, ναι. Α, είστε τελώστερη, κυρία μου. Όχι, όχι, φιλοπίνη μου, όχι. Ούτε αυτό τον Αλεξανδράκη τον θέλω. Ξέρω εγώ. Κάτι πρέπει να γίνει. Κάτι να χαλάει. Μα τι σας έχει πιάσει πια με αυτούς τους εφήμερους. Όπως και έτσι που πάει μετά. Τι κάνεις εκεί πέρα, παιδί, ξέρεις ποιος μιλούσα. Ωραία, δεν πάμε να τους κυμεροφίλτες, χέστηκα. Ποιος είναι πάλι αυτός, ποιος. Ήρθες εδώ, μπορείς να μου πεις. Έλα γρήγορα μέσα και μάθω τον πρώτο Αλεξάνδρα. Αυτό είναι πρόβλημα. Πάμε μέσα. Αυτή η εκπληκτική οικειότητα ανάμεσα στη μέση Ελληνίδα νοικοκυρά και της δίβας του χώρου showbiz δεν σας εκπλήσει. Συγγνώμη, είσαι σε νάρετα. Την ταινία του Hitchcock, ο άνθρωπος που έζησε πολλά, την έχεις δει? Να πας να δεις. Α, να σου πω, δεν πιστεύω να είσαι από αυτούς που πηγαίνουν σε αυτόν τον ουν. Εγώ αριστερή. Έβγαινε, παιδί μου, θα μετρήσεις το φάκελό σου. Αυτό σας το έκανε. Τελικά θα μου πάρει. Να το θέσω αλλιώς. Υπάρχει ζωή στο φεγγάρι? Δεν ξέρω. Σύντομα θα μάθουμε. Για έρχεται από εδώ. Τι έγινε, παιδάκι που τρελάθηκες? Ούτε ένα τηλεφώνημα πρέπει να με τολμάω να κάνω. Ούτε θα Θεσσαλίτη σε μας τον δρόμο που σε έκανε άνθρωπο. Αγιά, σε παρακαλώ. Με ποια, βρε, με ποια. Με την πρώτη τσουλίτσα που βρέθηκε μπροστά σου. Πειράζει που δεν καταλαβαίνω. Σε μένα, βρε, σε μένα. Που με κυνηγάει το τζαμάν ποδοσάκης και εγώ είμαι πιστή σε σένα. Μα καλά κάθεσαι και ακούς τέτοιες κακοήθειες, ρε αγάπη μου. Δεν καταλαβαίνεις ότι θέλω να μας χωρίσουμε. Πάτε μου κρασί. Α, δεν βλέπω το πρώτο μαζί να μοιάζω. Εγώ πάντως, σε έχω μια χρονιά να συγκρίνω με κάποιον. Ναι, και τι κάνετε, εσείς και να φύγετε την ηλικία σας. Πολλά, πάρα πολλά. Εδώ πάμε. Με χειροκροτώ μπροστά. Μπορώ να ξεκινήσω από τώρα. Έχετε αρχίσει. Μα γι' αυτό άλλωστε που μου αρέσει να είναι. Είναι φιλοπαθής. Την αρπάζει τη γνώση. Προχώρα το μπροστά και έρχεται.
Εμένα θα μου πεις για λίγο τάχτης, χρυσή μου. Πήγαινε μωρή να τραγουδήσεις. Άντε μπράβο. Μεγάλη επιτυχία το λεγόμενο μας έχει καθημερινό. Τεραστία αγαπητέ. Θα μείνει αξιομνημόνευτο. Ησυχία. Το ακουσολόγιό μου, βρε παιδί μου, έχει τιμήσει. Να, κάτι νομίζω δεν πάει καλά. Προβλήματα καρδιάς, Νάρε. Ορίστε. Λέω με την κυρία Καστελά. Ναι, δεν σας καταλαβαίνω. Δεν σας αδικό. Λοιπόν, παιδιά, τέρμα το διάλειμμα. Συνεχίζουμε.
είναι. Ντροπή σου. Αυτό σου λέω μόνο. Πολύ θετική σχέση της Τζίβας με τον νεαρό του κολόνα. Είναι λίγες. Εννοώ ότι διαπληκτίζονται έτσι δημοσίως σαν να προσπαθούν απελπισμένα να μας δείξουν ότι είναι ζευγάρι. Μα είναι, μα δεν είναι, καημένε, βεδουίνε. Κοίτα ο Ελίδης στο πρώτο κουστούμι. Έτσι φιλίας. Είσαι κάτι. Θα καταδώσετε ένα πατριώτη. Δεν είναι κουστούμι όπως παντασόλες. Τι να σου πω. Τι να σου πω, κύριε μου. Αν και μου αρέσει πολύ η δουλειά σου. Προτιμώ να βλέπω τα μάτια. Αγαπημένοι ακροατές του δευτέρου προγράμματος της ελληνικής ραδιοφωνίας. Η ώρα είναι 11 και 50 πρώτα λεπτά. Σε 10 λεπτά υποδεχόμαστε το νέο έτος 1958. Σε παρακαλώ, πάρτε και ρε μετά το καπιτόμα. Μεγάλο είναι το βρίσκο να είναι το άλλο. Θέλετε να σου πάρω μια μικρασία ακόμα αγάπη μου. Μα στο διάλογο, αυτό θέλω. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Πού πας πάλι? Α, το έχουμε χάσει εντελώς. Κάτσε κάτω. Τίποτα, δεν απαντάει. Δεν απαντάει. Δεν απαντάει. Νομίζω ότι βρήκατε τρόπο για να αντιμετωπίσουμε το θεματάκι με το αρδέ. Το ξέρω ότι μπορώ να βασιστώ πάνω σας. Για πείτε μου. Γιατί δεν λέτε στην κορούλα σας να περάσει ένα απόγευμα με το γραφείο να συνεννοηθούμε? Είναι πολύ καλή ιδέα. Να το πούμε και στην γυναίκα που θέλει και εκείνη. Λέτε. Μαέστρο, αγαπημένοι φίλοι, ήρθε η ώρα να αφήσετε πίσω σας ό,τι σας πίκρανε, ό,τι σας πόνεσε, να αφήσετε πίσω σας το 1957 και με αγάπη, ευτυχία και ενθουσιασμό να φέρουμε όλοι μαζί το νέο έτος 1958. Λοιπόν, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ευτυχές το νέο έτος 1958. Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιώσουμε παιδιά, και του χωρισμού ο πόνος, ας θυμάται στην καρδιά. Κι άλλη χρόνια πολλά, κι άλλη χρόνια πολλά, με νύχτηση πρωτοχρονιά. Το ίδιο έχουμε και σε σένα, αγαπητοί. Μόνο καλά νέα θα φέρει το 1958. Μακάρι και ήρθε. Ο κύριος Κουτάς είναι νεκρός. Αυτό θα ήταν ένα θαυμάσιο νέο. Ο κύριος Κουτάς είναι νεκρός. Τι, πώς, τι είπες παιδί μου, τι είπες, ξαναπέστο. Είναι νεκρός σας, τον πυροβόλησα. Θαυμάσια, εννοώ νεκρός, δεν θέλω να πω. Εντελώς. Ναι, κυρίες και κύριοι, παρακαλώ λίγο την προσοχή σας, μην κινηθεί κανένας από τις θέσεις. Ενός λεπτού σιγή, παρακαλώ, παρακαλώ. Τέλος ενός λεπτού σιγή. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Παρακαλώ τον διάλογο μου! Ευχαριστώ, μερσή. Κυρίες και κύριοι, να σας στηθώ. Κυριοκλήσα Μολαδάς, αστυνόμους της γενικής ασφάλειας της πρωτοβούσης και ή μέσα στην διάθεση. Το αντίθετο, ναι, είστε στη διάθεσή μου, η οποία σας πληροφορώ δεν είναι ιδιαίτερα καλή. Γι' αυτό παρακαλώ να παραμείνετε όλοι στις θέσεις σας. Δεν θυμείς. Παίρνετε λίγο από το τηλεφωνάκι σας στην αστυνομία. Αμέσως. Ευχαριστώ. Αγαπητοί παιδί μου, δώσε εντολή να κλείσουν όλες τις πόρτες. Όλες τις πόρτες.
πει αυτό που λέτε εδώ? Γιατί από αυτή τη στιγμή, νεαρέ μου, δεν θα μπει και δεν θα βγει κανένας από αυτή την αίθουσα. Όπως ακούσατε, ένας άνθρωπος είναι νεκρός. Μα είναι άσχετο διαστηνόμενο. Να μας ξέρατε έτσι. Δεν θέλει και πώς ανθρώπους. Τι να σας πω, κυρία μου, η ζωή γενικώς είναι άλλη. Παράδειγμα, οι Άραβες. Η ζωή τους έδωσε και τα χαλιά και τα πετρέλαια. Τι τα θέλετε τώρα? Κύριε αστυνόμε, δεν ξέρω τους υπόλοιπους, αλλά δεν έχετε κανένα δικαίωμα να κρατάτε δια της βίας μία μάγια καστελάνας. Μαντάμ, παρακαλώ, ταπεινά. Δείτε τόση εμπειρία. Την επόμενη φορά που θα χρειαστεί να υπηρετηθείτε την τρομοκρατημένη του θέατρο, θα είστε πιο πιστικοί. Αγιά, μίλα λίγο καλύτερα. Γιατί τι θα κάνετε, νεαρέ μου, τι θα γίνει δηλαδή? Θα συνεννοηθείτε εδώ μέσα με τους φίλους σας να μας δίνετε? Τι εννοείτε? Εγώ δεν έχω κανένα φίλο εδώ μέσα. Καλά σας λέει, δεν μπορείτε να μου μιλάτε κατά αυτόν τον τρόπο. Εσείς με πετάγεστε ή στο παρελθόν ένα ύπνος. Εγώ. Εσείς. Πώς το μάτι, κύριε? Ένας άνθρωπος που δολοφονεί έτσι ένα ψυχρό του ελληνικό τραγούδι θα ελπιθεί ένα πιτά. Είναι κανένας άνθρωπος που έχει την διάθεση να μιλήσει? Κανείς? Κύριε αστυνομέ. Ναι. Η αστυνομία. Πάλι εδώ, παιδί μου. Σαμαλάδα. Ναι. Στείλε μου ένα περιβολικό στο Φόντε Δελμάρε και ξύπνε την άλλη με τον κύριο Αντιφύλαξη Μανιατάκος και ο ιατροδικαστής κύριος Ρέτσι. Καλά δίνει, ναι. Και μέχρι να έρθει το περιβολικό, παρακαλώ να παραμείνετε όλες τις θέσεις σας. Δεν έχετε το δικαίωμα. Θέλουμε τους δικηγόρους μας. Είστε σίγουρος, κύριε Χριστόφορο. Είστε σίγουρος, κύριε Χριστόφορε? Δεν ακούσαμε. Ακούσατε εσείς, κύριε. Δεν είστε. Ωραία, το φαντάζομαι. Εσείς παίξτε κάτι. Ξαφνικά μου ήρθε η διάθεση να ακούσω κάτι γιορτινό. Πάμε, μαέστρο! Αχ, να ακούγεται καλύτερα για το καθιερός. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη δονή από μια αδιέξοδη σχέση με μια ξανθιά καλονή, γνησία ξανθιά προτιμότερα, ή ας πούμε όταν ακούσεις μελωδίες του Ιάκωβου ή όταν πίνεις γαλλική σαβάνια του 1951 ή όταν εξυπνιάζεις ένα αποτρόπιο έγκλημα και μάλιστα υπομονή. Θα πάει μακριά το ζώο. Υπομονή, κυρία Χριστελάνη, υπομονή. Σε λίγο θα έχετε την σπάνια τύχη να απολαύσετε η διεισόμαση, ένα εξαιρετικό μυαλό να στέλνει στα στιβάρα και της δικαιοσύνης ένα τεκούρδο. Δεν καταλάβω. Το αντίθετο φύγατε, πάω πάρα πολύ καλά. Αλλά είμαι έτσι ενθουσιασμένος γιατί πρώτη φορά μου δίνει την ευκαιρία να λύσω ένα μυστήριο σε μια τόσο ελαμπρή εορταστική βραδιά. Έγκλημα και πάρτι! Ο τέλειος συνδυασμός! Ο στρατός! Ναι. Ο τρελός και παντούς. Την προσοχή σας, παρακαλώ, την προσοχή σας. Να σας παρουσιάσω μερικούς εξαιρετικούς συναδέλφους, οι οποίοι θα φροντίσουν για τη συνοχή της απόψινής συντροφιάς τους. Όχι, αγαπητέ μου. Απλά δεν θα διστάσουν να πυροβολήσουν στο ψαχνό όποιον τολμήσει να ανοίξει αυτή την πόρτα και να βγει από αυτή την αίθουσα. Λοιπόν, αρχιφύλαξ Μανιατάκος, από γενιά αγωνιστών, ο οποίος θα φροντίσει με κάθε μέσο, πάλι άρχισε του Μανιατάκου, ο οποίος θα φροντίσει με κάθε μέσο, έτσι, για να κρατήσει την απόψινή συντροφιά μας ενωμένη. Εδώ βλέπετε δύο δείγματα οργάνων, άνησης σημασίας, αλλά θα πλαισιώσουν ωραιότατα την ορχήστρα μας. Και εδώ ο εξαίρετος επιστήμον, ο ιατροδικαστής κύριος Ρέτσης, ο οποίος με μόνο μία ματιά στο στόμα θα μας δώσει το 50% της εικόνας του δολοφόνου. Από τη μέση και πάνω ή από τη μέση και κάτω? Ναι, ρε μου, σας συγχαίρω. Έχετε εξαιρετική αίσθηση του χιούμορ. Μπράβο. Σας ευχαριστώ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο με τιμάει αυτό. Και μια και είστε τόσο διασκεδαστικός, ρε παιδί μου, θα φροντίσω να είστε ο τελευταίος που θα φύγει από αυτή την αίθουσα απόψε. Με έχετε βάλει στο μάτι, κύριε αστυνόμε, και μου φαίνεται. Όχι, ρε μου, το αντίθετο. Εσείς φροντίσατε γι' αυτό και μάλιστα με πάρα πολύ σχολαστικό τρόπο. Τι υπονοείτε? Δεν υπονοώ τίποτα. Λέω απλώς ότι, να, ήρθατε πολύ νωρίτερα στο ξενοδοχείο από ό,τι τα επέβαλαν τα
Ας πούμε τα καθήκοντά σας. Ανήκω στην προσωπική ασφάλεια της κυρίας Καστελάδου. Είχα έρθει για να ελέγξω τον χώρο. Φυσικά, φυσικά. Επίσης μας δηλώσατε ότι δεν γνωρίζετε κανέναν από την απόψινή συντροφιά μας. Κι όμως, στις 11 και 20 ακριβώς, σας είδα να πλησιάζετε τον κύριο Παριανό από εδώ και να του βάζετε κάτι στο χέρι. Εγώ πάντως δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο. Ούτε εγώ φυσικά. Και 7 λεπτά αργότερα, πάλι σας είδα στο καφέ μπαρ του ξενοδοχείου να κουβεντιάζετε φιλικά με τον κύριο Καλογερόπουλο και τον κύριο Παναγιώτη. Εγώ δεν το γνώρισα το άνθρωπο. Πες και εσύ. Μα φυσικά, είπα εγώ το αντίθετο, είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Κύριε, από εδώ, κύριε. Χριστόφορος. Περιμένετε να μην μας λέτε το αντίθετό σας. Προβατάς. Ικανοποιημένος. Τι θα γίνει, κύριε αστυνόμε, θα ασχοληθήκατε με το αφεντικό μου. Γιατί όλα! Κάτι ξεχνάω! Κάτι ξεχνάω! Ένα γεράκι μόνο καλοκαίρι! Δεν μπορείτε να με βοηθήσετε! Δεν κάνετε και κτήραμε! Δεν είναι, ρε! Δεν μετάχθηκε νωρίτερα να πεις τι θα γίνει, κύριε αστυνόμε, θα ασχοληθείτε με το αφεντικό μου. Νωρίτερα, παιδί μου, νωρίτερα. Μα είναι κάτω στα όπλα. Κύριε Ρέτζι, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε μια ματιά στο τόμα μας. Μετά από μένα, φυσικά. Όσο για τους υπόλοιπους, φροντίστε να φάτε το βραδινό σας, γιατί αύριο θα φάτε breakfast στην κόλαση. Τι πάει να πει τώρα. Δεν έχω ιδέα, αλλά θα πάτε να του πω. Πάμε. Είναι εξαιρετικό. Αν εξαιρέσεις βέβαια αυτούς τους φλεκές που έχει κάνει το παιδί του Τόμας Χάρη. Άνθρωπο. Το Μπλιτά. Ελάτε τώρα, πεντάλα. Λοιπόν, ο Μπλιτάς έχει δεχτεί το πρόσφερε. Αν το χέρι σου τον Τόμας, Άρα, απειλούνται αυτοκτονία. Άρα δολοφονία. Μα είναι τάκο, παιδί μου, ποτέ να μην είσαι σίγουρος. Μπορεί ο Μακαρίτης να ήταν ένας από αυτούς που μισούσαν θανάσιμα τον Μπλιτά. Μπερδεμένα. Δεκάρες πεταμένες παντού. Ναι, δεκάρες. Ο νόμος μου έπεσε από την τσέπη του θύματος και την ώρα της πάλης. Ελάτε, κύριε Ρέτσι, έπεσαν από την τσέπη του. Ο Μπλιτάς είναι γνωστό πόσο πιθανόταν τις 5 δεκάρες. Πώς έπεσαν από την τσέπη του. Έτσι δεν είναι. Ποιος είναι τελευταίος στον οδό? Εσύ. Ενδιαφέρον. Μου είχε πει να κινητοποιήσω λίγο πριν αλλάξει χρόνο. Δεν απαντούσε το τηλέφωνο, ανέβηκα πάνω και τον βρήκα έτσι. Κύριε αστυνόμε, θα χάσει το κουράζο μου άλλο. Νομίζω έχω μια ελεύθερη. Βήμα γκέστη. Το θύμα σας φαινόταν άσχημα. Σας παρενοχλούσε σεξουαλικά, δεν πληρώνετε κανονικά και πάνω στα νεύρα σας τον πυροβολήσατε. Κλασική περίπτωση. Ό,τι είναι αυτά που λέτε, κύριε. Το μυστήριο λύθηκε. Μπορεί να το συλλάβουμε. Να με συλλάβετε. Ελάτε, νεαρέ μου, μην εξάρτηστε. Έξω το στήθος με νεδάκο. Ο αρχιφύλαξης του εδώ τρελαίνεται για ψυχολογικά παιχνίδια. Πού να δείτε την πρώην σύζυγό του, η σουκαριάρα που βγαίνει κάθε μέρα στα ιδρύματα. Μπερδεμένη. Κύριε συνάδελφε, τι γίνεται, πού βρισκόμαστε, θα προλάβουν τα πρωινά φύλλα να καταγράψουν άλλη μια συγκλονιστική επιτυχία. Ασφαλώς. Το θύμα εξέπνευσε λίγο πριν τις 12.